γεια σας, τι κάνετε, πως είσαστε, Μπράτι είναι εδώ. Πάντα, όταν το bitcoin φτάνει σε ορισμένα επίπεδα, πάντα ο Μπράτι θα βγάλει ένα βίντεο. Μακάρι να μην έβγαζα εγώ το βίντεο. Δεν έχω αυτή την ανάγκη, σας το έχω πει 1000 φορές, το κάνω γιατί θέλω να το βγάλω εγώ να σας το δώσω. Μακάρι όμως να ήταν έτσι οι καταστάσεις που να μην χρειαζόμουν καν εγώ. Παρακολουθώ βέβαια πάρα πολλά παιδιά, κάνουν φιλότιμες προσπάθειες στην τεχνική ανάλυση, αλλά όπως πάντα εγώ τα βλέπω λίγο διαφορετικά. Πλέον είμαι 7 χρόνια στο χώρο, έχω εμπειρία, έχω γνώση, έχω δει ότι δουλεύουν όλα αυτά. Είναι έτσι η ζωή μου. Να πάρω λίγο το καφεδάκι μου. Ξέρετε, δεν είμαι μαθημένος τώρα να κάθομαι να βγάζω βίντεο και τέτοια. Ξέρω ότι τα έχω όλα κλειστά, δεν βγάζω βίντεο, δεν με απασχολεί καν. Δεν έχω την ανάγκη ούτε να πάρω λεφτά από βίντεο, ούτε να πάρω λεφτά από μαθήματα. Γενικά, ούτε καν να ασχοληθώ. Δεν έχω τέτοιο θέμα. Να το ξέρετε αυτό το πράγμα. Ανάγκη μου είναι να βοηθάω τον κόσμο. Γιατί έτσι γουστάρω, αυτός είμαι. Απλά πράγματα. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά, βγάζουνε. Βέβαια το YouTube πλέον είναι όλο promotion. Και πώς να φτιάξω άλλο στα referral τις πυραμίδες, αλλά από τεχνικής ανάλυσης πονάμε. Πονάμε. Δεν έχει το ελληνικό YouTube ελληνική τεχνική ανάλυση. Δεν υπάρχει. Ξεκάθετο. Υπάρχουν άτομα που προσπαθούν, αλλά μέχρι εκεί. Δεν έχουν γνώσεις, στρατηγική για να το πάνε λίγο παραπέρα. Γι' αυτό κάθομαι και ακούω bull run. Το bull run έχει ξεκινήσει και εσείς είσαστε ακόμα στο bull run. Το bull run είναι αυτό το διάνυσμα το επάνω που έχω βάλει. Πρέπει όλοι να καταλάβετε. Θα πάμε στο μηνιαίο. Γιατί θα πάμε στο μηνιαίο? Όταν αρχίζει μία τάση και φεύγει, μας δείχνει ότι έχει σπάσει την Bollinger Band την επάνω ή την κάτω. Μιλάμε για τάσεις τώρα, έτσι. Φεύγει από το πρώτο λεπτό. Ολοκληρώνει το 5 λεπτό. Ολοκληρώνει το 15 λεπτό. Ολοκληρώνει το 30 λεπτά. Μία ώρα, 4ωρο, μία μέρα, μία εβδομάδα, ένα μήνα. Ο μήνας είναι μόνο για διανύσματα. Ο μήνας είναι πολύ μακροπρόθεσμο. Όταν όμως, πάντα κοιτάμε το ημερήσιο. Όταν όμως έχει σπάσει όλα τα time frame, αυτή τη στιγμή είμαστε στο μηνιαίο. Εδώ αυτή τη στιγμή στο ημερήσιο θα δω τη διόρθωση, όχι την τάση. Πάμε μία στο εβδομαδιαίο. Από ό,τι βλέπετε, εγώ το διάνυσμα το έχω βάλει εδώ και πάρα πολύ καιρό, δεν έχω πέσει έξω. Το bitcoin θέλει να πάει στα 45.552, υπάρχει περίπτωση όμως και έχουν δικαίωμα να το πάνε στα 48.642. Μέχρι εκεί έχουν δικαίωμα και αυτό το πράγμα που κάνει το bitcoin είναι πολύ φυσιολογικό, δεν είναι bull run. Ακόμα είμαστε σε ενεργό καθοδικό. Μας το δείχνει και η εβδομάδα. Η εβδομάδα, άμα δείτε την Bollinger Band, έχει σπάσει. Το trade μας, ό,τι γίνει από εδώ και πέρα, είναι μόνο το μηνιαίο. Αυτά που σας λέω δεν θα σας τα πούνε. Πρέπει να πληρώσετε για να μάθετε. Γι' αυτό δεν βγάζω βίντεο. Θα βγάλω μία φορά όταν θα χρειαστεί. Δεν έχω πέσει ποτέ έξω. Να το ξέρετε. Μπρατισλάβας. Μπράτι αδερφός. Γι' αυτό βγαίνω. Πάντα έτσι έκανα. Ξεκολλήστε. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή όπως βλέπετε, είμαστε στο εβδομαδιαίο. Το είδατε. Πάμε λίγο το μηνιαίο. Το εβδομαδιαίο δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Βέβαια, εγώ μπορώ να δω πράγματα, αλλά μέχρι εκεί. Αυτό πρέπει να το κάνει κανένα μήνα, νομίζω το trade. Αυτό το κάνει το διάνυσμα εβδομάδες πριν από ό,τι βλέπετε. Από εκεί που, από εκεί που ξεκινάει το κερί. Το έχω κάνει εβδομάδες πριν. Το κάνει 1, 2, 3. Αυτό το σχεδιάγραμμα πρέπει να είναι ένα μήνα για πλάκα. Πάμε στο μηνιαίο. Γιατί στο μηνιαίο? Αυτό μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή. Πάνω σε αυτό γίνεται όλο το παιχνίδι. Και από ό,τι βλέπετε το μηνιαίο
έχει σπάσει την Bolliger Bank, την ανωδική. Από ό,τι βλέπετε το μηνιαίο πάει να πιάσει το διάρρησμα τα 45.552. Σας είπα όμως ότι μπορούν να τα πάνε στα 48. 48, 500, 49, μην κολλάτε. Προσέχτε τώρα όμως. Ακόμα δεν έχουμε πει ότι είναι bull run. Δεν παίζει bull run. Το bitcoin κάνει ένα πάρα πολύ σωστό που κάνει αυτή τη στιγμή. Πρέπει να ανεβεί. Είναι πολύ φυσιολογικό αυτό που κάνει. Άμα δείτε εδώ σχηματίζει μια κούπα. Αυτό, αν για μένα σαν Δημήτρης, αν στα 48.352 δεν κάνει μια διόρθωση τουλάχιστον του 32% τη Fibonacci, να ξέρετε ότι μπορεί να πάει επάνω, αλλά όταν θα πάει στα κατώτερα χαμηλά θα μετρήσει πλούς και αυτό τη διόρθωση αυτή που δεν έκανε αυτή τη στιγμή. Το καταλάβατε τι λέω? Δηλαδή τώρα αυτή τη στιγμή εγώ το περιμένω να πάει μέχρι τα 48.352. Έχει δικαίωμα, έχουν δικαίωμα να το κάνουν. Και πρώτη φορά βλέπω το bitcoin να λειτουργεί σαν το forex, σαν τα χρηματιστήρια, σαν το... δηλαδή πολύ σωστά λειτουργεί. Σαν να μην έχει high risk το βλέπω, δεν ξέρω. BlackRock είναι αυτή. Αλλά δεν με νοιάζουν, δεν ασχολούμαι εγώ με αυτά τα πράγματα, να ξέρετε. Το σωστό είναι να πάει μέχρι τα 48 και κάτι. Εκεί πρέπει να κάνει διόρθωση. Αν δεν κάνει τη διόρθωση, το 32% θα την πάρει όταν θα αρχίσει να πέφτει, συν τη διόρθωση που δεν έκανε. Κάθε διόρθωση που δεν κάνει, θα τη χρησιμοποιήσουν για μετά. Δεν είναι bull run. Ενεργό καθοδικό. Όσο και να σας φαίνεται τρελό, είναι ενεργό καθοδικό. Κοιτάξτε, δεν έχει περάσει την trend line του μήνα. Κοιτάμε το μηνιαίο αυτή τη στιγμή, γιατί το μηνιαίο είναι όλο το παιχνίδι. Κοιτάξτε γρήγορες κινήσεις που γίνονται. Στα μικρά είπαμε, κοιτάμε διορθώσεις. Βλέπουμε την τάση και κοιτάμε τις διορθώσεις. Διορθώσεις θα γίνουνε, δεν είναι τάση. Θέλουμε τη διόρθωση. Ξεκολλήστε. Δεν είναι bull run. Δεν είναι πάλι που σας λένε, δηλαδή τι σας κάνουν το λάθος. Όταν δεν ξέρεις τεχνική ανάλυση, βλέπεις αυτά τα κεριά που βλέπετε τώρα αυτή τη στιγμή και σας λένε τώρα τα παπαγαλάκια, bull run αγοράστε. Και θα την ξαναπατήσετε πάλι. Το ένα παπαγαλάκι που σας λέει, αγόρασε bitcoin στα 40 και το bitcoin έπεσε στα 23. Ναι, θα το κρατήσουμε. Μα θα έχεις πάρει 1,5 bitcoin. Δεν μπορείτε να το κοιτάξετε αυτό. Νομίζετε ότι θα γίνετε εκατομμυριούχοι. Δεν γινόσαστε εκατομμυριούχοι. Ξεχάστε το. Για να γίνεις εκατομμυριούχος και να περάσεις καλά, θα πρέπει να μάθεις τεχνική ανάλυση. Το φωνάζω μια πενταετία. Δίνετε 500.000 ευρώ να πάρετε σκατονομίσματα shitcoin και τα χάνετε. Μπαίνετε όταν δεν πρέπει να μπείτε. Δεν σου είπα να μην μπεις. Μάθε πότε θα μπεις. Γιατί να μπεις? Παράδειγμα, εγώ βλέπω ότι πρέπει να κάνει μια διόρθωση γύρω. Όταν λέμε μια διόρθωση γύρω στο δηλαδή πες από 48 που το βλέπω να πηγαίνει και να αρχίζει να κάνει τη διόρθωση, μια σωστή διόρθωση που πρέπει να κάνει για μένα είναι στα 36,5-37. Πάρ' το εκεί. Πάρ' το εκεί. Είναι 10.000 λιγότερο. Είσαι πλούσιος. Αφού είσαι πλούσιος, τότε γιατί περιμένεις να γίνεις από το bitcoin πλούσιος? Εγώ δεν περιμένω το bitcoin να γίνω πλούσιος. Εγώ αγοράζω φτηνά και πουλάω ακριβά. Στο Solana τι έκανα στη σελίδα μου στο Facebook? Φωνάζω από τα 20 και από τα 35, έβγαλα διανύσματα και πάει όπως πάει και θα πάει. Και από ό,τι έμαθα κάποιοι που έχω και φίλους κιόλας, όχι δεν θα μιλήσω, πάντα έτσι ήτανε. Όταν βλέπει ο κόσμος έναν άνθρωπο να ανεβαίνει, έτσι είναι η ζωή. Όταν ανεβαίνεις, οι άλλοι που είναι από κάτω, στην αρχή θέλουν να σε φτάσουν. Βλέπουν όμως ότι δεν αρκεί μόνο να σου πει ο άλλος 5-10 κουβέντες. Πρέπει και εσύ ο ίδιος να επενδύσεις τον εαυτό σου και να κάνεις 5-10 πράγματα. Όσο και εγώ να θέλω να σε βοηθήσω, αν εσύ. Και βλέπετε αυτούς τους ανθρώπους σε όλα τα φάσματα, σε όλα τα επαγγέλματα της ζωής, σε σχέση επαγγέλματα, τα βλέπετε και αντί να χαρείτε και να τους μοιάσετε, τι κάνετε? Κοιτάξτε να κατεδαφίσετε αυτόν που δεν μπορείτε να φτάσετε. Γιατί δεν έχετε να κάνει τίποτα στη ζωή σας.
Και είναι πολύ φυσιολογικό. Για μένα πλέον είναι πάρα πολύ φυσιολογικό να ακούω και καμιά χαζομάρα. Αν δεν άκουγα θα ήταν αφύσικο. Κοιτάξτε, φοβάμαι ότι μπορεί να πάει και εδώ, έτσι. Εδώ που έχω βάλει στα 32 για διόρθωση. Αν την κάνει τη διόρθωση στα 32, παιδιά, ναι, μετά θα σας πω ότι έχει φύγει από το καθοδικό. Δηλαδή δεν μπορεί να φύγει από εδώ πέρα τώρα πάνω. Δεν θα πάρουμε ωραίο σήμα από αυτό. Θα είναι ψεύτικο. Το ωραίο το σήμα θα είναι να κατεβεί λίγο να κάνει τη διόρθωση και να το σπάσει το ενεργό καθοδικό εδώ πέρα που σας δείχνω. Εδώ είναι πολύ φυσιολογικό να το σπάσει και να φύγει. Γεια σας μετά. Εδώ δεν φεύγει γεια σας. Για να φύγει εδώ το βλέπω πολύ δύσκολο. Δηλαδή η υποστήριξη, εγώ βλέπω αυτήν εδώ την υποστήριξη. Τι λέει, θα μου φύγει εδώ πέρα και θα πάει και στην επόμενη υποστήριξη. Και πάμε double. Ξέρετε τι έχει να γίνει μετά? 0. Και μετά θα πείτε πάλι ο Μπρατισλάβας είπε 0. Σας έχω πει 1000 φορές. Αυτό το άνοιγμα εδώ κάτω, κοίτα από που έχω πάρει το άνοιγμά μου εγώ, την trend line. Μην το υποτιμάτε αυτό εδώ το σύννεφο. Μην υποτιμάτε αυτό το άνοιγμα. Δεν ξέρετε από τις αγορές πώς δουλεύουν. Δεν ξέρετε τεχνική ανάλυση. Να ξέρετε. Και θα χαρώ, πάντα το κάνω, κάθε χρόνο το κάνω, κάθε χρόνο παίρνω 10 άτομα. Κάθε χρόνο. Μετά σταματάω, δεν ασχολούμαι. Θα χαρώ να δώσω σε 10 άτομα μαθητεία. Όποιος ενδιαφέρεται να ψάξει να με βρει. Μπορείτε να με βρείτε πανεύκολα. Δεν θα σας πω μηνύματα, θα σας πω που είμαι, δεν με νοιάζει. Γιατί όποιος ενδιαφερθεί θα ψάξει να με βρει. Δεν πουλάω πράγματα. Τον τελευταίο χρόνο είχα 10 μαθητές. Από αυτούς τους 10 μαθητές, οι 7 πήγανε καλά. Οι 3 μου τα κάνανε τόσα. Τι έκανες αγόρι μου? Εντάξει, διάβασες το μάθημά σου? Τι έκανες την εβδομάδα? Α, Δημήτρη μου, φίλε μου, καλέ μου, δεν έκανα τίποτα γιατί είχα πάρα πολλή δουλειά. Okay. Τι έγινε? Εντάξει, το έκανες στον άλλον? Όχι, δεν το έκανα γιατί τελείωσα τη δουλειά μου και τώρα θέλω να πάω να κάνω διακοπές. Γιατί χαλάς λεφτά τότε να πάρεις το μάθημα? Και αν δεν πετύχεις ο μπράτη, θα σου φταίει. Αν εσύ ίδιος δεν επενδύσεις τον εαυτό σου, δεν αποφασίσεις να βρεις την ευκαιρία, πάντα θα ψάχνεις ευκαιρία να βρεις. Δεν μπορώ τώρα, θέλω περισσότερο χρόνο. Θα το δούμε. Όταν λες κάτι που να το κάνεις τώρα, το μεταθέτεις για μετά, τι θα σου δώσει αυτό το πράγμα? Θα σου δώσει ακόμα άλλη μια φορά το ίδιο πράγμα. Έτσι είναι και στη ζωή, έτσι είναι στις σχέσεις, έτσι είναι και στα επαγγελματικά. Πρέπει να το καταλάβετε αυτό το πράγμα. Δεν θα σας πάρει ο άλλος το χεράκι. Ξέρεις πώς στεναχωριέμαι από τους 10 μαθητές μου, οι 7 να έχουν μόνο επιτυχία και τα άλλοι 3? Γιατί τους έκρινα λάθος. Θα μου πεις, μάθανε τίποτα? Ναι, τουλάχιστον μάθανε τεχνική ανάλυση. Δεν είναι χαζοί, δεν θα μπουν να αγοράσουν τώρα το bitcoin. Και αυτοί που δεν ξέρουνε. Αυτοί όμως που ξέρουνε, βγάζουν λεφτά. Τρεντάρουνε. Άνοδο και κάθοδο. Έτσι κάνουν το Solana. Το Solana το έχω ξεσκίσει. Γιατί γνωρίζω στρατηγική. Γνωρίζω τεχνική ανάλυση και μπορώ να κρίνω και να διακρίνω πότε είναι η σωστή στιγμή να μπω ή να βγω. Τώρα εσείς θα πάρετε bitcoin ή διάφορα άλλα νομίσματα που ανεβαίνουν, επίσης σας είπανε altcoin σεζόν και ανεβαίνουν. Οκ. Θα το πάρετε, πες τώρα που είναι στα 40 τόσο. Πόσο είναι? 45, πόσο είναι? 43.911. Και κάνει διόρθωση 37. Γιατί? Γιατί να τα χάσεις αυτά τα λεφτά? Αν δώσεις 500.000 ευρώ όμως και μάθεις τεχνική ανάλυση. Αυτό φωνάζω και λέω επενδύσεις στον εαυτό σας. Αν εσύ ο ίδιος δεν κάνεις focus και δεν επενδύσεις στον εαυτό σου, ποιος το κάνει? Εγώ? Έτσι μου λέγανε και εμένα, ναι. Και τώρα δεν με νοιάζει, μια χαρά είμαι. Δεν έχω κανένα θέμα. Γι' αυτό σας λέω, επενδύσεις στον εαυτό σας. Και ψάχτε να με βρείτε, 10 άτομα δίνω μαθητεία. Από ό,τι καταλάβετε τεχνική ανάλυση, κρατήστε μικρό καλαθάκι. Και παρακαλάτε να κάνει διόρθωση. Αν δεν κάνει διόρθωση, τον ήπιατε. Είναι όλο fake που βλέπετε αυτό το πράγμα. Και δεν είναι bull run. Ακόμα είμαστε σε ενεργό καθοδικό. Και στο εβδομαδιαίο και στο μηνιαίο. Όταν έχουν κλείσει τα επόμενα time frame, εβδομαδιαίο και μηνιαίο κοιτάμε. Να περνάτε καλά, να έχετε καλές γιορτές, επενδύστε στον εαυτό σας, αγαπήστε τον εαυτό σας, δώστε προτεραιότητα στον εαυτό σας, κάντε πράγματα για τον εαυτό σας
κατανοήστε τον εαυτό σας και όχι απλά θα βγάλετε λεφτά, γιατί τα λεφτά έχουν να κάνουν με τη δύναμη. Θα έχετε μια ευτυχισμένη ζωή. Να περνάτε καλά.